Hello everyone, this is Chris Crescens. I'm going to interview here a gentleman that used to work for CYBC, Cyprus Broadcasting Corporation. And he retired like about 10 years ago, but in this interview is going to be in the Greek Cypriot language. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά. Είμαι ο Chris, πού είναι το όνομά σας? Πώς είναι το όνομά σας? Μιχάλης Χρυσάνθου είμαι εδώ. Και τι κάνετε στο ΡΙΚ, τι ήταν η δουλειά σας εκεί στο ΡΙΚ? Εργαζόμουν στο Συνεργείο Εξωτερικών Μεταδόσεων του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου για 30 χρόνια και 10 περίπου χρόνια στο στούντιο μέσα στην παραγωγή τηλεοπτικών προγραμμάτων, ειδήσεων, θεατρικών παραγωγών, τα πάντα. Τι χρόνο αρχίσετε να δουλεύετε, θυμάστε το χρόνο, τι χρόνο? Άρχισα τη χρονολογία 1970. Ναι. Και το 2010 αφιπηρετήσα. Μάλιστα. Και είσαστε στην τηλεόραση και στην τηλεόραση είσαστε, ναι? Ναι, εργαστήκα στην τηλεόραση και στο Συνεργείο των Εξωτερικών Μεταδόσεων Ραδιοφώνου και Τηλεόρασης. Πέστε μας για το πώς ήταν τα equipment εκείνων των καιρών που είχετε. Αναλόγως με την τεχνολογία που έχουμε σήμερα. Πέστε μας κανένα πράγμα να καταλάβουμε. Συγκρίνεται. Να σας πω έναν απλό παράδειγμα. Οι πρώτες ηχογραφήσεις γίνονταν πάνω σε φερογράφ. Η φερογράφ ήταν ένα μαγνητόφωνο το οποίο ουσιαστικά έπρεπε 2 άτομα να το μεταφέρουν. Ήταν τόσο βαρετό ήταν. Ναι. Μετά δεν υπήρχαν όπως τα σημερινά μίξερ πολύ εύκολα και πολυκάναλα, να το πούμε. Ήταν πολύ μεγάλα, πολύ βαρετά. Μετά η εξέλιξη ήταν όσον αφορά την κινηματογραφήσεις, ήταν η Νάκρα. Τι είναι η Νάκρα? Η Νάκρα ήταν ένα εξαιρετικό μαγνητόφωνο το οποίο ηχογραφεί το πάνω η φωνή. Ναι. Και μετά γίνεται μεταφορά σε ειδικό Westrex tape λέγεται, ναι. Το οποίο έπρεπε να συγχρονιστεί με την ταινία. Για να πάρεις έναν interview, η εικόνα γράφεται αλλού και ο ήχος αλλού. Και μετά τα βάλετε, τα πιντώνετε. Και μετά έπρεπε να γίνει το πίντωμα και ο συγχρονισμός για να ακούεις κανονικά την ομιλία. Και πόσα άτομα όπως εσάς δουλεύανε στο ΡΙΚ? Είσαστε μόνο εσείς? Την ίδια δουλειά. Στην ίδια τη δουλειά. Ναι. Τα πρώτα χρόνια είμαστε γύρω στα 6 άτομα, μετά έγιναμε 10, μετά έγινε πιο καλύτερο, μετά πλέον όταν εξελίχθηκε η τεχνολογία με το βίντεο, ήταν άλλες εποχές. Πιο καλύτερο, δηλαδή άμα ευκαιρναν έξω οι reporters να κάνουν το report, πήγαινετε και εσείς μαζί τους ή τους βλέπατε μετά? Όχι, πήγαιναμε μαζί τους, έκανε εκείνος το ρεπορτάζ, κρατούσαν το μικρόφωνο, εμείς κρατούσαμε το μαγνητόφωνο για να ηχογραφά και ο κινηματογραφιστής κρατούσε την κάμερα. Μάλιστα, κύριε. Δηλαδή δεν υπήρχε live εκείνων των καιρών? Ήταν μαγνητοφωνημένα όλα? Ήταν μαγνητοφωνημένα όλα. Δεν είχε τίποτε που να μπορούν να μιλούν αμέσως? Όχι, τα πρώτα live, το πρώτο Συνεργείο Εξωτερικών Μεταδόσεων που είχε φέρει το ΡΙΚ ήταν, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, γύρω στο 1976. Μάλιστα. Και έγινε ζωντανή μετάδοση ποδοσφαιρικού αγώνα, ήταν το πρώτο νομίζω γεγονός που... Πού ήταν αυτό, Γάτσιβι? Ναι. Θυμάσαι ποιοι παίζαν? Όχι, δεν θυμούμαι τον αγώνα. Θυμούμαι αγώνα εθνικής στο Τσίριο στη Λεμεσόν, ήταν από τους πρώτους αγώνες που ουσιαστικά έκαναμε νομίζω μετάδοση. Ναι. Οι άλλες μεταδόσεις οι ραδιοφωνικές γίνονταν πολύ πιο δύσκολα, δηλαδή μεταφέραμε μικρούς πομπούς στο χώρο που θα ήταν το γεγονός, ναι. Στείναμε κεραία, ναι. Και ανάλογα με την απόσταση και την περιοχή, ναι. Το ΡΙΚ για παράδειγμα η έδρα του ήταν στη Λευκοσία, αλλά είχε και υποσταθμούς στο Τρόδος και σε άλλες περιοχές. Μπράβο, ναι, και μπορούσε να κάνουμε αναμετάδοση
Από την Πάφων στέλναμε Σελήνη στη Τσάδα, από τη Τσάδα στο Τρόδος, από το Τρόδος στη Λευκοσία. Για να καταλάβετε, ήταν μεγάλη διαδικασία. Οι πρώτες μεταδόσεις τα πρώτα χρόνια. Και τι ώρες που δουλεύετε, κανονικές 8 ώρες ή δουλεύετε μέσα όποτε είχε ρεπορτάζ να πούμε? Είχαμε το 8ωρο, αλλά κάποτε δεν διατηρείτουν το 8ωρο, γιατί η φύση της δουλειάς ήταν τέτοια που δεν μπορούσες. Για παράδειγμα, έτσι έναν απλό να σας αναφέρω, το ΡΙΚ δεν είχε ανταποκριτές είτε κάμερα στην Πάφο. Αν έγινε για παράδειγμα ένα γεγονός, μια πλημμύρα ή ένας φόνος στην Πάφο, ξεκινούσε συνεργείο από τη Λευκοσία να πάει στην Πάφο να καλύψει το γεγονός. Μάλιστα. Ήταν δύσκολες εποχές. Θυμάστε να μας πείτε τίποτε ονόματα, ποιοι ήταν οι reporters εκείνον τον καιρό που πηγαίνετε μαζί? Reporters ξεκίνησαν, ήταν ο Μακαρίτης ο Δημήτρης ο Ανδρέου, ναι. Κώστας Γεννάρης, Ντίνος Μενελάου, ο Θέμης Θεμιστοκλέος που έγινε μετά αργότερα γενικός, ο Καρεκλάς, Γιαννάκης Καρεκλάς, είχε πάρα πολλούς ο reporter. Και ήταν όλα τα ίδια να πούμε, είχε ειδικό συνεργείο για τα νέα ή για τις όχι, δεν είχε τα συνεργεία. Ήταν όλα ένα. Μπορούσε την μια ημέρα να δουλεύεις ειδήσεις και την άλλη ημέρα να δουλεύεις εικαστικά, καλλιτεχνικά. Μάλιστα. Να καλύψεις έκθεση ζωγραφικής για παράδειγμα. Μάλιστα. Ωστόσο το ραδιόφωνο ήταν πιο δύσκολο να μαγνητοφωνήσεις παρά την τηλεόραση. Τα πρώτα χρόνια ναι. Ναι, μετά πλέον όταν εξελίχθηκε χρησιμοποιούσαμε τα ίδια μαγνητόφωνα της Νάκρα και για το ραδιόφωνο, για ραδιοφωνικές, όχι μόνο τηλεοπτικές ηχογραφήσεις. Ναι. Μετά εξελίχθηκαν σε πιο μικρά κασετσόφωνα να τα πούμε, ήταν η μικρή κασέτσα η οποία και το επόμενο βήμα ήταν να το παίρνει ο ριπόρτερ μόνος του, να πηγαίνει να κάνει τη συνέντευξη και να έρχεται. Μάλιστα. Από πού είσαστε εσείς? Εγώ κατάγομαι από την Περιστερώνα του Μόρφου. Μάλιστα, ναι. Και πόσο χρόνο είσαστε που αρχίσετε να δουλεύετε στο ΡΙΚ? Νέος ή πήγετε έτσι μετά? 20 χρονών. 20 χρονών. Ήταν η πρώτη σας δουλειά ή είχετε άλλη? Εργάστηκα ουσιαστικά και ένα μήνα ως ελεκτής εναέριας κυκλοφορίας στον πύργο ελέγχου. Μάλιστα. Στη Λευκοσία. Στη Λευκοσία, στο παλιό διεθνές αεροδρόμιο. Πώς καταλήξατε στο ΡΙΚ, πώς το βρήκατε το ΡΙΚ, ή το ΡΙΚ σας βρήκε εσάς? Είχα κάνει από προηγουμένως αίτηση και δεν μου είχαν απαντήσει λόγω άλλων λόγω καταστάσεων που υπήρχαν, καθυστερήσαν, και εγώ όταν τέλειωσα τη στρατιωτική μου θητεία μπήκα στο Υπουργείο Εργασίας ως άνεργος. Με ειδοποίησαν αν θέλω να πάω δουλειά εκεί και πήγα. Μετά με ειδοποίησαν ότι προσλήφθηκα στο ΡΙΚ ως μόνιμος και προτίμησα να φύγω να πάω. Και αφιπηρετήσετε, τι χρόνο αφιπηρετήσετε, φύγετε? Το 2010, με 40 χρόνια υπηρεσίας. Μάλιστα. Εντάξει, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας κάνω και χειραψία όπως κάνω όλους που τους κάνω το interview. Θέλετε τίποτε να πείτε στους Κυπρίους και σε όλους που βλέπουν αυτήν από όλον τον κόσμο την ταινία, κανένα μήνυμα ή τίποτε? Ή για την τεχνολογία τη σημερινή, ή για αυτούς που δουλεύουν στην τηλεόραση? Η σημερινή τεχνολογία πλέον δεν μπορεί να συγκριθεί με την τεχνολογία που είχαμε των παλιών καιρών. Είναι τεράστια η εξέλιξη. Τώρα αυτή τη στιγμή μπορείς να μεταδίδεις και με το τηλέφωνο ακόμα. Μάλιστα, ναι. Και εικόνα και τα πάντα. Συγκρίνεται πλέον, η εξέλιξη είναι τρομερή. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα τη δείξουμε αυτή την ταινία στο YouTube και στο Facebook. Έχουμε διαφορετικά groups. Το group το δικό μου ονομάζεται Cyprus Culture, Κυπριακός Πολιτισμός, και έχουμε εκεί κόσμο από όλη την Κύπρο, από όλες τις εθνικότητες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.